Και τρίτη και τελευταία κατηγορία είναι η κανονική πράσινη αναλαμπή, που είναι πολύ σπάνια να τη δει κανείς με γυμνό μάτι. Αυτήν θα τη δούμε σαν πράσινο φως ή σαν πράσινη φλόγα ή ακόμα σαν μια στενόμακρη κοιλίδα που υψώνεται προς τα επάνω ακριβώς τη στιγμή που δει ο ήλιος. Και στις τρεις περιπτώσεις βλέπουμε το χρώμα να είναι συνήθως σαν σμαραγδένιο πράσινο, ελάχιστες φορές κίτρινο και καμιά φορά ελαφρώς γαλάζιο ή βιολετή. Πώς εξηγείται αυτό το φαινόμενο? Όταν ο ήλιος βρίσκεται τόσο χαμηλά στον ορίζοντα, οι λευκές ακτίνες του, έως ότου φτάσουν στο μάτι μας, διανύουν μια μεγάλη απόσταση μέσα στην ατμόσφαιρα. Έτσι, ένα μεγάλο μέρος της κίτρινης και πορτοκαλής ακτινοβολίας απορροφάται από υδρατμούς και πιθανόν από μόρια όζων. Το βιολετή χρώμα εξασθενεί λόγω της διάχυσης και έτσι απομένει το φάσμα του ερυθρού και γαλαζοπράσινου χρώματος. Οι ακτίνες μέσα στην ατμόσφαιρα καπηλώνονται και μας δίνεται η εντύπωση ότι σηκώνεται ο ηλιακός δίσκος λίγο προς τα επάνω. Αυτό το ανασύκωμα βοηθά τις γαλαζοπράσινες ακτίνες να φανούν πιο έντονα από ότι οι ερυθρές. Με ένα απλό παράδειγμα, φανταστείτε ότι έχουμε δύο χρωματιστές ζελατίνες κομμένες σε στρογγυλό σχήμα, έχοντας τη μία ζελατίνη κόκκινη και την άλλη γαλαζοπράσινη. Τοποθετούμε τις ζελατίνες τη μία πάνω από την άλλη, έχοντας τη γαλαζοπράσινη ζελατίνη να εξέχει λίγο παραπάνω από την κόκκινη. Πρέπει να φανταστείτε ότι το κάτω μέρος της ζελατίνης με το κόκκινο χρώμα έχει περάσει ήδη κάτω από τον θεωρητικό ορίζοντα. Έτσι απομένει να δούμε μόνο το πάνω μέρος της ζελατίνης που έχει το γαλαζοπράσινο χρώμα. Έτσι πετυχαίνουμε μια δική μας τεχνητή πράσινη αναλαμπή. Με παρατηρήσεις που έχουμε κάνει από τη Ρόδο, έχουμε δει την πράσινη αναλαμπή να δημιουργείται με διάφορες μορφές. Την έχουμε δει να μοιάζει σαν κάτι υγρό που κυλάει από τις άκρες του ήλιου και στάζει προς τα επάνω. Σε άλλη περίπτωση την έχουμε δει να δημιουργεί άκρες, εξωκόμματα, στον ήλιο, οι οποίες έχουν πράσινο χρώμα. Φυσικά, έπειτα από πολλές φωτογραφίσεις, πετύχαμε και την κανονική πράσινη αναλαμπή που βλέπετε. Υπάρχει και η περίπτωση να παρατηρήσουμε την πράσινη αναλαμπή και κατά την ανατολή του ήλιου, μόνο που αυτό είναι πολύ πιο δύσκολο, γιατί θα πρέπει να ξέρουμε ακριβώς το σημείο του ορίζοντα από όπου θα ξεπροβάλλει το πρώτο φως της ημέρας. Υπάρχουν πολλές εξαιρετικές περιπτώσεις που με κάποια ακραία διάθλαση του φωτός στον ορίζοντα δημιουργούνται πολύ έντονοι αντικατοπτρισμοί. Και έτσι είναι δυνατόν μια πράσινη αναλαμπή να τη δούμε σαν μια δέσμη φωτός ή σαν φλόγα. Αποτελέσματα μετρήσεων που έγιναν με φασματοσκόπιο έδειξαν ότι τη στιγμή εκείνη επικρατεί πιο πολύ το φάσμα της γαλαζοπράσινης ακτινοβολίας και αυτό συμβαίνει εξαιτίας της ανώμαλης διάθλασης του φωτός. Εδώ βλέπετε, κυρίες και κύριοι, η κόκκινη καμπύλη μας δείχνει πόσο πολύ χάνει σε φωτεινότητα ένα αστρονομικό αντικείμενο την ώρα της παρατήρησης όταν το παρατηρούμε από 100 μέτρα ύψος. Η μπλε καμπύλη μας δείχνει πόσο πολύ ανασηκώνεται ένα αστρονομικό είδωλο την ώρα που το κοιτάμε σε λεπτά της μοίρας. Με το φαινόμενο έχουν ασχοληθεί και άλλοι παλαιότερα. Ο Φλαμανδός αστρονόμος Μάρσελ Μίναερτ στην επιστροφή του από το ταξίδι του στις Ινδίες είδε την πράσινη αναλαμπή πάνω από 10 φορές. Όπως μας διηγείται ο ίδιος, στη Γαλλία είχε ακούσει να το λένε Royon Vert, που στα αγγλικά σημαίνει Green Ray ή Green Flash. Ο αστροφυσικός William Swan είδε την πράσινη αναλαμπή το 1865, αλλά το έκανε γνωστό 18 χρόνια αργότερα. Το 1889 είδε την πράσινη ακτινοβολία και ο James Prescott Joule. Η ευαισθητοποίηση του κοινού και των επιστημόνων άρχισε το 1882 όταν ο Julius Verne έγραψε το μυθιστόρημα «Η πράσινη ακτίνα». Ο Julius Verne πήρε την ιδέα για να γράψει το βιβλίο του από έναν παλιό σκοτσέζικο μύθο που αναφέρεται στο ίδιο φαινόμενο. Και για να γυρίσουμε πίσω στη δική μας εποχή, για τους παρατηρητές που ψάχνουν κάτι ακόμα πιο σπάνιο και δύσκολο, θα τους βάλουμε στον πειρασμό να παρατηρήσουν το φαινόμενο του Green Flash, αυτή τη φορά στη Σελήνη και στους πλανήτες Δία και Αφροδίτη την ώρα της δύσης τους. Σε αυτό το σημείο θα κλείσω το θέμα μας διαβάζοντάς σας ένα απόσπασμα σε ελεύθερη μετάφραση από το βιβλίο του Julius Verne «Η πράσινη ακτίνα». Όλοι μας έχουμε θαυμάσει κάποτε ένα ηλιοβασίλεμα στον ορίζοντα. Την τελευταία στιγμή ο ήλιος φαίνεται σαν να θέλει να ξεπροβάλλει ξανά πάνω από την επιφάνεια του ορίζοντα. Έχετε προσέξει το χρώμα του? Δεν μιλάμε όμως για το ρομαντικό ροδοκόκκινο και για το ωραίο πορτοκαλί χρώμα του βασιλέματος. Αυτό που θα δείτε είναι η πράσινη αναλαμπή που δημιουργείται τη στιγμή εκείνη και δεν μιλάμε φυσικά για ένα οποιοδήποτε πράσινο. Αυτό το πράσινο δεν μπορεί κανένα ζωγράφος να το ζωγραφίσει, κανένα λουλούδι και καμία θάλασσα να το φτιάξει. Και όποιος δει αυτή την πράσινη αναλαμπή έχει δει το ωραιότερο πράσινο που μπορεί η φύση να δημιουργήσει. Είναι το πράσινο της ελπίδας. Και θα σας πω και ένα μικρό μυστικό, κυρίες και κύριοι. Υπάρχει και το μπλε και η μπλε ακτινοβολία, το Blue Flash, που αυτό για να το δείτε θα πρέπει να πάτε στον Όλυμπο, πολύ ψηλά σε υψόμετρο και σε πάρα πολύ καλές καιρικές συνθήκες και να το αποθανατίζετε σε ένα slice για να το δούμε στο επόμενο συνέδριο. Ευχαριστώ που με ακούσατε.